Γεια σας σε όλους. Σήμερα θα αρχίσω μία δίαιτα που θα χάσω 7 κιλά την εβδομάδα. Ποια είναι αυτή η δίαιτα? Θα σας δείξω για 2 μέρες. 2 μέρες εσείς και εγώ που άρχισα σήμερα, Δευτέρα, Τρίτη, θα φάτε μόνο γιαούρτι για 2 μέρες. Θα πιείτε 2 λίτρα νερό και θα φάτε και ένα μήλο. Και μπορείτε να πιείτε ένα καφέ το πρωί χωρίς ζάχαρη και χωρίς γάλα. Λοιπόν, αυτή η δίαιτα είναι για 2 μέρες. Όλη την ημέρα γιαούρτι όσο θέλετε και 2 λίτρα νερό κάθε μέρα και ένα μήλο. Αν σας αρέσει, κάνετε κανένα σχόλιο, είναι πολύ ωραία, είναι υγιεινό. Αυτά, θα τα πούμε σε 2 μέρες.